Καλώς. Έλα κάτσε. Τι τρως? Ωραίο βούτυρο με μέλι, να σου φτιάξω για το Ρόλερ, ρόλο. πατέρα. Τι θα φας? Ντόνατς. Α, προτιμάς το ντόνατς από το βούτυρο με μέλι της μάνας σου, Πάρα πολύ ωραίο. Δεν βλέπεις αμερικάνικες σειρές? Όλοι ντόνατς τρώνε το πρωί. Ντόνατς τρώνε. Ναι. Εδώ είναι Ελλάδα, δεν τρώνε βούτυρο με μέλι. Τι κοιτάς? Τίποτα μωρέ, εδώ στο πρωινό είχε πώς να φτιάξεις το μαλλί σου σαν το Beckham. Ενδιαφέρον. Τι ενδιαφέρον βρίσκεις αυτό το πράγμα? Τέλειο Κοίτα εδώ. είναι. Θα το κοιτάξω μετά. Άντε, μετά. Καλά, κατάλαβα. Για να χαζέψουμε στο Facebook. Ας ακούσω και μια μουσικούλα της προκοπής. Can't be sleeping, keep on waking without the woman next to me. Guilt is burning, inside I'm hurting. This ain't a feeling I can keep. Θα βάλω αυτό το βιντεάκι, όπως λέξει το μιλιά μου σαν τον Λέκα. Don't blame it on me, don't blame it on me. Blame it on the night. Don't blame it on me, don't blame it on me. Blame it on the night. Don't blame it on me, don't blame it on me. So blame it on the night. Don't blame it on me, don't blame it on me. Don't blame it on me. Sorry. Γεια σου Γιάννη, καλή. Πώς πάει το project? Ήθελα βιβλιογραφία εκείνη μόνο, αλλά ούτως ή άλλως το deadline αργεί ακόμα, οπότε προλαβαίνω άνετα. Ωραία, τις βιβλιογραφίες τις έχουμε στο στικάκι με τα links, μπορούμε να τα περάσουμε μέσα μετά. Παιδιά, τι κάνετε? Γεια σας. Και οι δικές εργασίες στα αγγλικά είναι? Ναι, γιατί έχετε τις εργασίες στα αγγλικά. Ναι, και είναι πολύ δύσκολη. Όλες οι διαφάνειες είναι στα αγγλικά και δεν καταλαβαίνουμε τίποτα. Θα πρέπει να εξοικειωθείτε, γιατί από εδώ και πέρα όλα στα αγγλικά θα είναι. Και ούτως ή άλλως και το υλικό που θα βρίσκεται μόνο στα αγγλικά. Να δω τι θα κάνουμε. Λοιπόν, τα λέμε το απόγευμα για καφέ. Ωραία, Okay. γεια Γεια σας. σας. Bye. Don't blame it on me, don't blame it on me. Don't blame it on me. Γεια σου, κορίτσια. Γεια σου. Τι κάνεις? Καλά μωρέ, εδώ πέρα έχω ένα δίλημα σχετικό με το μεταπτυχιακό. Ελλάδα, εξωτερικό. Πού, σε ποια χώρα, δεν ξέρω. Έχετε ψάξει εσείς κάτι, έχετε αποφασίσει? Δεν το έχω ψάξει, αλλά όσοι έχουν πάει έχουν πει ότι έχει καλύτερα εκπαιδευτικά συστήματα, έχει καλύτερες προοπτικές, έχει μεγαλύτερες ευκαιρίες στην αγορά εργασίας. Εγώ θα σου πρότεινα κατευθείαν εξωτερικό. Ναι, η αλήθεια είναι ότι και εγώ έχω ακούσει καλύτερα για το εξωτερικό. Ναι, αλλά εσύ μεταπτυχιακό στο HR μπορείς να κάνεις. Ναι, ναι. Εγώ έχω ακούσει ότι το HR στην ΑΣΟΕ είναι πάρα πολύ καλό μεταπτυχιακό και έχει ψηφιστεί μέσα στα καλύτερα. Ναι, αλλά παρόλα αυτά όλοι οι φοιτητές αναπτυσσόμενοι περισσότεροι κοιτάνε για εξωτερικό, οπότε κάποιος λόγος θα υπάρχει. Και εγώ μάλλον στο εξωτερικό κλείνω, οπότε θα αφήσω και πάω αύριο και όλες τις Τελικά τι θα δούμε? Κατέβασα το καινούργιο επεισόδιο Pretty Little Liars. Είναι με Halloween για να πάρουμε ιδέες για το τι θα δείχνουμε αύριο. Α, γιατί θα ντυθούμε? Ναι, πώς θα ντυθούμε, αφού κάνει πάλι το μπακαρά. Επιτέλους, άρχισαν να το γιορτάζουν και στην Ελλάδα. Και ποιο είναι το κόνσεπτ, δηλαδή τι θα ντυθούμε? Κάτι τρομακτικό σίγουρα. Μάλλον βρικόλακες. Καλή ιδέα. Everybody else doing, just 'cause everybody doing what they are. Εμείς φεύγουμε, πάμε σε ένα... Πώς είστε έτσι? Είμαστε ετοιμένες για πάρτι Halloween. Τι είναι το Halloween? Οι αμερικάνικες απόκριες.
Καλά, ρε, δεν υπάρχουν στην Ελλάδα απόκριες άλλες να τους γιορτάζετε αλλιώς, αμερικάνικα μόνο. Τώρα που πάει, οι ελληνικές υπόκριες είναι ξεπερασμένες. Τώρα πλέον τα αμερικάνικα θα γιορτάζουν σε λίγο Και καιρό. πώς το γιορτάζουν, τι κάνουν, τι θα κάνετε. Βασικά δεν ξέρουμε, απλά ντύνονται πιο τρομακτικά. Μόνο μας είναι κάπου κατατύχαμε. Σε μερικά χρόνια θα δείτε που κι εσείς έτσι θα ντύνεστε, θα καθιερωθεί. Πλέον ό,τι κάνουν οι Αμερικάνοι κάνουμε. Τέλος πάντων, άντε, γεια. Γεια σας. Am I wrong for saying that I choose another way? I ain't trying to do what everybody else doing, just 'cause everybody doing what they are. Τι είναι η ξενομανία? Τι είναι η ξενομανία? Ναι. Ξενομανία. Τι είναι ξενομανία? Εμένα με τους ξένους θα έλεγα. Πρέπει να μην θέλεις τους ξένους, τι να σου πω. Δεν έχω ιδέα. Ξενομανία είναι να συχαίνεσαι, να πεθάνεις οτιδήποτε το ξένο, το διαφορετικό. Τώρα, αν αυτό δεν είναι ξενοφοβία. Νομίζω είναι η τάση των ανθρώπων να εκτιμούν υπέρ του δέοντος απόψεις, ρε παιδί μου, και κουλτούρες από άλλες χώρες. Είναι η λατρεία που έχουμε προς κάθε τι ξένο. Όχι?